Αλλά ας έλθουμε στην αποστολική περικοπή να τη δούμε από πιο κοντά. Ένα πρώτο γνώρισμα του μεγάλου αρχιερέως Χριστού είναι όσιος. Βέβαια, περιττό να σας πω, το κατανοείτε ότι αυτοί οι χαρακτηρισμοί αναφέρονται στην ανθρωπίνη φύση του Χριστού, όχι στην θεία, προφανώς. Και όταν λέει ότι ο Υιός εκάθισε στα δεξιά του Θεού Πατρός, δεν σημαίνει ότι εκάθισε ως Θεός, εκάθισε ως άνθρωπος. Διότι ο Πατήρ, ο Υιός, είναι ομοούσιος με τον Πατέρα και δεν υπάρχει τίποτα εις τον Θεόν ως προς τον Υιόν αριστερά και δεξιά, αφού είναι ομοούσιος. Ως άνθρωπος λοιπόν, και πάντα να έχουμε υπόψη μας αυτό το ως άνθρωπος, για να μπορούμε να καταλαβαίνουμε και να κατανοούμε όλες αυτές τις θέσεις που έχει η Αγία Γραφή. Έτσι λοιπόν, όσιος που αναφέρεται στην ανθρωπίνη φύση του Χριστού και ο οποίος είναι αρχιερεύς κατά την ανθρωπίνη φύση του Χριστού, διότι στο διηνεκές είναι αρχιερεύς ο Χριστός τα προς ημάς. Μάλιστα μία ευχή που λέμε στη Θεία Λειτουργία το δείχνουμε ολοκάθαρα αυτό. Η ευχή λέγει ότι είναι ο ίδιος ο προσφέρον και προσφερόμενος και διαδιδόμενος. Ο ίδιος προσφέρει, ο ίδιος προσφέρεται και ο ίδιος διαδίδεται. Τι είναι τότε ο ιερεύς? Απλώς γιατί η αγάπη του το θέλει έτσι να είναι. Δίνει ο ιερεύς ή ο αρχιερεύς, δίνει τα χέρια του και το θέλω, το θέλημά του. Γιατί αν εγώ δεν θέλω, μπορεί να έχω ιεροσύνη, αν εγώ δεν θέλω να τελέσω τη Θεία Λειτουργία ή μου το επιβάλλουν δια περιστρόφου, είναι άκυρο. Πρέπει να υπάρχει το θέλω του ιερουργού. Δίνουμε λοιπόν τα χέρια μας εις τον Χριστόν, γιατί εκείνος είναι ο προσφέρον και προσφερόμενος και διαδιδόμενος. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί μου, θα λέγαμε ότι ο άνθρωπος μετέχει τόσο λίγο και λέγει εκεί η ευχή ότι ποιος μπορεί να σε υπηρετήσει, Κύριε, ποιος μπορεί να σε προσεγγίσει? Κανείς δεν είναι άξιος. Ωστόσο η αγάπη του Θεού μας αξιώνει ούτως υπήν, έστω και αν βάλουμε τη λέξη αξιώνω εντός εισαγωγικών. Και όσιος εδώ εμπροκειμένο του Ιερού Κειμένου σημαίνει ευσεβής προς τον Θεό, σημαίνει ευσεβής του Θεού λάτρης. Όσιος σημαίνει ότι είναι η συνισταμένη ιδιότητος όλων των αρετών που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος, και εμπροκειμένο ο αρχιερεύς, δηλαδή της ευλαβίας, της υπακοής, της πιστότητος, της εξ ολοκλήρου αφοσιώσεως εις τον Θεόν, της ολοκληρωτικής αφιερώσεως εις τον Θεόν. Δεν έχει σημασία αν είναι έγγαμος. Παλαιότερα οι αρχιερείς ήσαν έγγαμοι, και ο ιερεύς δηλαδή να είναι έγγαμος. Αυτή η αφιέρωση δεν αφαιρεί τίποτε από την θα λέγαμε την τοποθέτηση του αρχιερέως παλιότερα, του ιερέως σήμερα που είναι έγγαμος. Το ένα δεν αφαιρεί τίποτε από το άλλο και σημαίνει ακόμα ελεύθερος από διάφορες κλίσεις της ψυχής προς την ποικίλη αμαρτία. Έχω ας πούμε την κλίση σε αυτήν την αμαρτία ή σε εκείνη την αμαρτία, να είμαι ανήθικος ή να είμαι πλεονέκτης, να είμαι φιλάργυρος, να είμαι εγωιστής, να είμαι οτιδήποτε από όλα αυτά. Όχι, θα πει ελεύθερος από όλες αυτές τις κλίσεις προς την ποικίλη, όπως σας είπα, αμαρτία. Όλα αυτά βέβαια λέγονται, είναι κάτω από τον όρον τη λέξη όσιος. Τραγική αντίθεση
ήταν οι αρχιερείς της εποχής του Χριστού. Τραγική αντίθεση. Ο Άννας επί παραδείγματι ήταν ένας πονηρότατος αρχιερεύς. Δεν ήταν όταν ο Χριστός κατεδικάστη από το συνέδριο, δεν ήταν εν ενεργεία, ήταν όμως η ψυχή του συνεδρίου. Ήταν στα παρασκήνια και επιδρούσε επί όλων των αποφάσεων του συνεδρίου. Ήταν, σας ξαναλέγω, ένας πονηρότατος αρχιερεύς. Και ο γαμπρός του, ο Καϊάφας, επί θυγατρή γαμβρός, ήσαν και οι δυο φιλορωμαίοι, δηλαδή άνθρωποι που δεν κοιτούσαν το συμφέρον του λαού, αλλά το συμφέρον της τσέπης των και του γοήτρου των, και τα είχαν καλά με τους Ρωμαίους, γιατί οι Ρωμαίοι επενέβαιναν στη θέση του αρχιερέως, δηλαδή άλλαζαν τους αρχιερείς πάρα πολύ εύκολα και συχνά, κάτι που απειγορεύεται από τον νόμο. Αν είχαν βέβαια συνείδηση αυτοί οι αρχιερείς, θα λέγανε ότι με καταργείς δεν επανέρχομαι τίποτε, γιατί ήταν ισόβιος ο αρχιερέως. Ήταν ακόμη οι δύο αυτοί Σαδουκαίοι. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δεν είχαν σωστή πίστη, δεν πίστευαν σε ύπαρξη αγγέλων, δεν πίστευαν στην αθανασία της ψυχής, δεν πίστευαν σε Ανάσταση νεκρών, δεν πίστευαν σε αιώνιες απολαβές, παράδεισον, βασιλεία Θεού, κόλαση, δεν πίστευαν τίποτε. Πίστευαν μόνο σκέτα νέτα στο Θεό. Κατά τρόπον δεΐστικον. Ο Θεός είναι εκεί και εμείς είμαστε εδώ στη γη. Ο Θεός είναι στον ουρανό, ας κοιτάξει τα κατά αυτόν και εμείς εδώ στη γη να κοιτάξουμε τα δικά μας. Αυτοί ήταν οι Σαδουκαίοι, και όμως κατελάμβαναν, παρακαλώ, και το αξίωμα του αρχιερέως. Και τώρα η αγάπη του Χριστού είναι το βάθος της ταπεινώσεως, είναι καταπληκτικό. Αφήνει τον εαυτόν του ως άνθρωπον να τον καταδικάσουν τέτοιας φύσεως, τέτοιας μορφής, τέτοια τι να πω χαρακτηρισμό να δώσω, άνθρωποι, τέτοιοι αρχιερείς. Ούτε καν δε οι άνθρωποι αυτοί, σαν Σαδουκαίοι που ήσαν, ούτε καν αντελήφθησαν την θεία καταγωγή του Χριστού, που ήσαν εκ του αξιώματός των φύση θέση εντεταλμένοι προς τούτο. Έπρεπε να αναγνωρίσουν για να φυλάξουν το λαό από ψευδομεσίες και να υποδείξουν τον αληθινό Μεσσία. Γι' αυτό υποκριτικά βέβαια πάντοτε είπε ο Καϊάφας, που ήταν εν ενεργεία αρχιερεύς, πες μας, σε ορκίζω εις τον Θεόν των ζώντων, εσύ είσαι ο Μεσσίας? Και ο Χριστός είπε, εκείνο το «σύ είπας» σημαίνει είναι όπως το λες, είμαι ο Μεσσίας. Και προσθέτει ο Χριστός το όραμα και την προφητεία του Δανιήλ, και θα δείτε τον Υιόν του ανθρώπου ερχόμενον επί των νεφελών του ουρανού μετά των Αγίων Αγγέλων κλπ. Ναι, εγώ είμαι ο Μεσσίας. Υποκριτικά λοιπόν ο Καϊάφας σχίζει τα ημάτια του. Ακούσατε, λέγει, ευλασφήμισε. Μα δεν ζήτησε να σου πει ο κατηγορούμενός σου ποιος είναι? Σου το είπε. Τον όρκισες με όρκον? Σου το είπε. Αληθεύει. Γιατί δεν εξετάζεις αλλά σχίζεις τα ρούχα σου υποκριτικότατα? Και ο Καϊάφας και το συνέδριο, εκτός εξαιρέσεων, κατεδίκασαν τον Χριστόν εις θάνατον ως ψευδόχριστον, ως ψευδομεσσίαν. Έτσι λοιπόν βλέπει κανείς ότι ήταν εκ της θέσεώς του υποχρεωμένος για να φυλάξει, επαναλαμβάνω, το λαό από πλάνη, να δώσει εκείνος τη μαρτυρία. Αλλά η μαρτυρία του Καϊάφα ήταν να θανατωθεί ο Ιησούς. Ας δούμε ακόμη αυτό το άκακος
που λέγει ο Απόστολος Παύλος στους χαρακτηρισμούς του μεγάλου αρχιερέως του Χριστού. Τι θα πει άκακος? Όπως λέγει ο Ιερός Χρυσόστομος, απόνηρος, ουχύπουλος, χωρίς πονηρία, χωρίς υπουλότητα, κακίας ελεύθερος, λέγει ένας άλλος, ο Ζυγαβηνός, άδολος, δόλος γάρφησιν ούχε βρέθεν το στόματι αυτού, λέει ο Οικουμένιος. Και ο Άγιος Ιάκωβος αδελφόθεος, απείραστος κακών. Και αμίαντος, ένας τρίτος χαρακτηρισμός. Τι είναι αμίαντος? Λέγει ο Ζυγαβηνός, επίτασης του ακάκου, του αμίαντον. Δηλαδή, για να τονιστεί περισσότερον αυτό που λέμε άκακος, βάζει τον χαρακτηρισμό αμίαντος. Δεν έχει μίασμα, δεν έχει τίποτα, δεν έχει κοιλίδα, δεν έχει μόμον, δεν έχει τίποτε. Απειλαγμένος λοιπόν παντός μολυσμού. Όταν όμως σήμερα ακούμε, αγαπητοί μου, ανήκουστα πράγματα μολυσμού εις τους κληρικούς μας και διακόνους και πρεσβυτέρους και αρχιερείς, αλήθεια μας καταλαμβάνει ήλιγκος το τι ακούμε. Και ακόμα ένας χαρακτηρισμός, και χωρισμένος, λέγει, από των αμαρτωλών. Σώζει τους αμαρτωλούς, αλλά είναι χωρισμένος από τους αμαρτωλούς. Και επειδή πάντα τύπος είναι ο Χριστός, δηλαδή το αρχέτυπον, θα λέγαμε ότι ο κληρικός, ιδιαίτερα ο αρχιερεύς, οφείλουν να μην είναι εκοσμικευμένοι. Αυτό θα πει και χωρισμένος από τον αμαρτωλόν, να είναι χωρισμένος από την εκοσμίκευση, να μην χρησιμοποιούν τις μεθόδους του κόσμου τούτου, όπως είναι η διπλωματία, όπως είναι οι συμβιβασμοί. Σήμερα ο οικουμενισμός, αυτή η πανέραση, και δεν θα πάω να σας υπενθυμίζω την παρουσία του, η οποία γίνεται εντονοτέρα και εντονοτέρα, καταβροχθίζει ο οικουμενισμός με όλη του την ευκολία και την μεγαλοπρέπεια πολλούς εκ των συγχρόνων αρχιερέων, αρχιεπισκόπων και πατριαρχών. Έτσι λοιπόν ένας σύγχρονος αρχιερεύς δεν είναι και χωρισμένος από τον αμαρτωλόν, γιατί όλα αυτά είναι του διαβόλου κατασκευάσματα. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Θεολόγος αγνοούσε αυτούς τους ελιγμούς. Μάλιστα ένας σύγχρονος βιογράφος του λέει ήταν το αδύνατό του σημείο, εγώ θα έλεγα το δυνατό του σημείο. Δεν ήξερε να ελύσεται, δεν ήξερε τους συμβιβασμούς της διπλωματίας. Γι' αυτό μόλις του υπόθηκε ότι είναι αντικανονικός, αμέσως παραιτήθη από την Προεδρία της Δευτέρας Οικουμενικής Συνόδου. Και η Εκκλησία, αγαπητοί μου, πάντοτε αναζήτησε ιερείς και αρχιερείς που να ανταποκρίνονται στο αρχέτυπον Ιησούς Χριστός.